Ήρθε η μέρα, ήρθε η ώρα που προσμέναμε με χρόνια. Στα δεσμάστηκα τα χρόνια μες στην τουρκική σκλαβιά. Εις του πόντου τα κροβούνια, καριοφύλια μαυρισμένα, φέρουν το 21, ύμνουν την ελευθεριά. Της Ανάστασης σημαίνει η καμπάνα η μεγάλη και ο καθένας μας σας βάλει τη λαμπρότερη στολή. Και μπροστά στην εικόνα της πατρίδας στην Αγία ας προσφέρει για θυσία μια ταρκούτη και ζωή. Εις του πόνου μας το χώμα άνοιξε σε κάθε βήμα των μαρτύρων ένα μνήμα του τυράννου μας χεριά. Μας καλούν εκδικητάδες, ζωντανοί και πεθαμένοι, η πατρίδα ερικωμένη μας καλεί εμπρός παιδιά.